από σταθμό σε σταθμό. Όμορφο χωριό, γραφικό χωριό, εύπορο χωριό, γλυκό χωριό, μεγάλο χωριό, κουμούχουλη. Είναι έτσι, δεν είναι, όπως τι ωραία, τα αγαπάτε πολύ το χωριό σας. Μου μιλάτε με αγάπη για το χωριό σας. Γιατί είναι καλό χωριό, άλλο χωριό δεν είναι σαν τούτο. Είναι ένα χωριό που κρατάει τις παραδόσεις. Πώς, τραγούδια, μυρολόγια. Μυρολόγια χρησιμοποιούνται ακόμα και στις μέρες μας. Τώρα με το κορονουλιό πάνε κοπουτί όλοι. Τον εκλέγανε τον άνθρωπό της. Όλα τα μπέλια γύρισα να βρω γλυκοσταφύλι. Γλυκότερο δεν έβρικα από την αδερφοσύνη. Είναι καλό ή δεν είναι? Αυτό είναι ποίημα. Δεν είναι μυρολόι. Τι λες, Μαρία? Αχ, όλα τα μπέλια γυρίσα. Μπορώ να το πω, μωρέ. Να βρω γλυκό ως τα φίλη μανούλα μου. Όποια ήξερε έλεγε. Αυτό γινόταν και επαγγελματικά καμιά φορά? Πληρώνονταν οι γυναίκες αυτές? Εγώ δεν θυμήθηκα τέτοιο. Όχι. Υπάρχει κάποιο παράπονο? Υπάρχει κάτι που θέλετε να διορθωθεί στο χωριό σας? Αν δεν θέλει. Τι θέλει? Να ασχοληθούν οι τίποτε, να φτιάσουν και εδώ, να ασχοληθούν οι νέοι. Γιατί κοιτάνε όλη την Αθήνα, φτιάσανε ένα κράτος στην Αθήνα. Την Αθήνα φτιάσανε κράτος. Και τα χωριά κρατάτε μου αυτό το χέρι, γιατί αυτό κρατάω την κάμερα. Να κρατιόμαστε έτσι. Ακούς? Ναι. Και τα χωριά τα ρημάξανε. Εσείς έχετε τη φήμη της πολύ καλής μαγείρισας που φτιάχνει και πολύ ωραίες πίτες, αλλά είμαι άτυχη γιατί ήρθα χωρίς να το ξέρω και σας βρήκα τυχαία. Με το χωριό πώς το πάτε? Είναι χάλια, δρόμοι που να μυρίζουν. Τι άλλο? Να φτιάχνει τους δρόμους, όλα, ό,τι θέλει το χωριό εδώ να τα φτιάχνει. Μας παίρνει γιατρό μόνιμο εδώ πέρα. Δεν έχετε? Δεν έρχεται κι όσο και κάτι δυο μήνες. Δουλειά είναι αυτή. Μήλο μου κόκκινα, ρόιδοβαμένα, γιατί με μαράνες το πικραμένα. Ο κύριος Νίκος Πλακίδας είναι ελληνοράφτης. Τι σημαίνει ελληνοράφτης? Ράβει μόνο ελληνικές φορεσιές. Και φυσικά ασχολείται και με τα αξεσουάρ των φορεσιών. Έτσι, φτιάχνει κοσμήματα. Μόνος του. Είστε αυτοδίδακτος. Πρέπει να το πούμε αυτό, Ναι, αυτοδίδακτος είμαι, γιατί οι τεχνίτες επαλοί δεν δείχναν τη δουλειά τους. Ό,τι μπόρεσα και έκλεψα έτσι με τα μάτια και ψάχνοντας. Μεγάλη βοήθεια, πρέπει να τονίσω, στα ρούχα είχαμε το θέατρο της Δώρα Στράτου, που με αφήσαν και έβγαζα φωτογραφίες, τις παλιές φορεσιές που διαθέτουν, τη μεγαλύτερη συλλογή στην Ελλάδα. Μου δίναν φορεσιές να βγάλω το πατρόν και ό,τι βοήθεια χρειαζόμουν στις τεχνικές και τα υλικά ακόμα που θα τα βρω, είχα άμεση βοήθεια. Αυτό το επάγγελμα μπορεί εξ ολοκλήρου να συντηρήσει μια οικογένεια? Φυσικά μπορεί, όλα τα επαγγέλματα μπορούν. Ειδικά όμως ετούτο πρέπει να το αγαπήσει κάποιος, να το αγαπήσει πραγματικά. Γιατί όταν αγαπάς αυτό που κάνεις, σε αγαπάει και αυτό και σε αποδίδει. Υπάρχουν περίπου στις 1200 φορεσιές από όλη σχεδόν την Ελλάδα, σε μεγάλα νούμερα, αντρικά, γυναικεία, μέχρι για μωρό που περπατάει. Και τις νοικιάζετε κιόλας? Ναι, είναι το βεστιάριο. Εγώ έχω μάθει εδώ ότι είχε σπίτι η κύρα Βασιλική, η γυναίκα του Αλή Πασά. Ότι έχετε και στη συλλογή σας και τη φορεσιά της. Υπάρχει ο πύργος που είναι εδώ στο κέντρο του χωριού, μεσαιωνικός πύργος, φτιαγμένος από τους Ενετούς για να ελέγχουν ποιοι μπαίνουν μέσα στον Αχελό. Γιατί ο Αχελός ήταν πλωτός. Όταν έγινε ελεύθερο κράτος η Ελλάδα, έφτασε εδώ στα μέρη μας η κυρία Βασιλική, γιατί ήταν ο αδερφός της εδώ στο Μεσολόγγι έπαρχος. Και έζησε στον πύργο εδώ, στην Κούλια όπως το λέμε εμείς, 4 χρόνια. Αρρώστησε, πέθανε. Ο πύργος ύστερα λαιλατήθηκε εδώ με τους κατοίκους. Στα χέρια μου ήρθαν πριν 2-3 χρόνια ένα πυρπυρί γιαννιώτικο, χρυσοκέντητο και ένα γυλαίκο μικρό, ολόχρυσο το κέντημά του και μία μπόλια πάλι με χρυσή και ασημένια κλωστή. Πιθανολογείται ότι είναι της κυρία Βασιλικής, γιατί η κυρία που μου τα έδωσε, ηλικιωμένη κυρία 92 ετών, τα βρήκε στο σπίτι που είναι το διπλανό από τον πύργο, τα βρήκε που τα είχε η πεθερά της. Εδώ είναι η κυρία Βασιλική. Σας έφερα να τη γνωρίσετε και εκείνη. Πώς είναι η ζωή σας? Η ζωή μας, κόψαν τα φάρμακα εδώ και 4 χρόνια και το μισθό μου έπαιρνε 650 και τώρα παίρνω 4. Πολυμάμαι, βοηθάνε τα παιδιά μου. Αλλιώς θα πίναγα. Είμαι 94 χρονών, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Τίποτε άλλο δεν έχω να πω, αλλά όμως δεν μας κοιτάνε. Και τώρα δεν μπορώ να ζήσω καλά όπως πρέπει. Τα 200 τα δίνω στην κοπέλα, μη περιποιέται. Γιατί και τώρα κάνει νούμερα και αυτή γιατί θέλει χρήματα. Κατάλαβες.
Θέλει περισσότερα χρήματα, αλλά εγώ δεν έπεσα στο κρεβάτι ακόμα. Δεν φτάνει τα λεπτά μου να πέσω στο κρεβάτι. Είναι κρίμα από το δύο. Το μισθό μου δεν ζήτησα να βάλει παραπάνω. Χάρηκα που μου ήρθατε και σας άκουσα κι εγώ και να μ' ακούσετε και εμένα. Γεια σας και από μένα. Είμαι εκπαιδευτικός γεωπόνος τεχνολόγος τροφίμων. Εργάζομαι στην Πάτρα σε ένα ειδικό σχολείο δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Δηλαδή καθημερινές πηγαίνεις Πάτρα και Σαββατοκύριακο γυρίζεις στο χωριό. Καθημερινές μένω στην Πάτρα και στο χωριό έρχομαι Σαββατοκύριακα, ναι. Με τη μητέρα μου μένω. Ναι. Λείπουνε βασικά πράγματα θεωρώ. Και το θέμα και της υγείας, ναι, και υποδομές υγείας δεν έχουμε. Λοιπόν και αυτά δηλαδή, να θες δηλαδή να τυχαίνει κάτι χτυπά ξύλο, χρειάζεται να σε μεταφέρουν στην Πάτρα. Για σημαντικά έστω προβλήματα υγείας, αυτό εννοώ. Εδώ βλέπω έχει και άλλη γειτόνισσα και άλλο παρακεί, όλα τα σπίτια είναι κοντινά. Άρα κάνετε την παρεούλα σας, μόνοι σας δεν μένετε. Όχι, όλες τα παραπένεις, αλλά τα απόγευμα μαζεύομαι ως όλες. Α, και γι' αυτό είναι πολλές καρέκλες εδώ. Είμαστε αγαπημένες, δεν μπορώ να πω. Σε δίνω αγάπη εγώ και κάτρεμα δεν με νοιάζει, με αρτάκα τόσο αγάπη. Χαιρετίστε τον κόσμο που μας βλέπει. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ είναι ο κόσμος, εδώ μέσα. Αυτού σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάτε και αυτά στη Χριστίνα, γιατί και αυτή δεν ξέρει καθόλου. Πάμε να τη δούμε και τη Χριστίνα. Η κυρία Παναγιώτα ήταν μοδίστρα στα νιάτα. Είστε ακόμα? Μάλιστα. Τι ράβετε? Τα πάντα. Τον Νίκο δεν έραψα και κοιτάω. Μόνοι ζείτε? Με το σύζυγο. Πώς είναι η ζωή μιας μοδίστρας εδώ, στην κατοχή? Χάλια. Γιατί? Ναι, άμα δεν έχεις ένα δικό σου, να μην είσαι στο σπίτι, τώρα εγώ στο σπίτι. Την μηχανές θέλει... Δηλαδή θέλετε να δουλέψετε κάπου οργανωμένα? Ναι, τώρα είναι αργά. Ναι. Τότε κούδηλα δεν άφηνε ο σύζυγος. Πείτε κάτι σε αυτούς που σας βλέπουν. Κοιτάξτε εδώ. Στα παιδάκια μου, στον Πάνο μου, στη Μαρία, στα γκουνάκια μου, σε όλα, στον Νικόλα μου, που θα γίνει μπαμπάς. Με το καλό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εδώ πίσω με αυτό το πέτρινο κτίριο που βλέπετε ήταν παλιά το Δημαρχείο. Σταμάτησε να λειτουργεί το 1912. Ήταν ο Δήμος Ινιαδών. Για πείτε μου, τι θα αλλάζετε στο χωριό σας? Τι θα αλλάζετε, μαμά μου, καταρχήν κοίτα το χωριό μας πώς είναι η περίσταση. Δεν υπάρχουν δρόμοι, δεν υπάρχουν. Τους δρόμους να μας φτιάξουν κάτι. Είναι αμαρτία από το Θεό. Δεν ξέρω στα άλλα μέρη τι έχουν κάνει. Παντός στην κατοχή δεν έχουν κάνει τίποτε. Ναι. Τίποτα ακριβώς. Βλέπετε κι εσείς μόνοι σας στους δρόμους πώς είναι, σε τι κατάσταση είναι. Τι ας μας φτιάξουν τους δρόμους τουλάχιστον, να φαίνεται κάπως το χωριό μας πιο ανθρώπινο, πιο ωραίο. Εσείς τα παίρνετε από το Δημαρχείο, το παλιό. Το παλιό Δημαρχείο. Αυτό το τόσο όμορφο κτίριο πάει χαμένο. Αυτό δεν έπρεπε να το έχουν, το κάνανε. Δεν το συντηρεί κάποιος. Μετά από το σεισμό που έγινε εδώ στην Κεφαλονιά, ναι. Που έχει γίνει τώρα τελευταία, έχει ραγίσει. Οπότε είναι πολλά τα μερίδια και δεν συνοούνται για να κάνουν να βγάλουν. Είναι δημόσια περιουσία αυτό? Ναι, δημόσια. Και έχει κριθεί ακατάλληλο δηλαδή? Ναι, έχει κριθεί ακατάλληλο και έχουν φύγει όλοι, δεν μένει κανένας εδώ. Γιατί τώρα, παλιά έμενε κάποιος πριν το σεισμό? 5 οικογένειες μένανε μέσα. Μάλιστα. 5 οικογένειες, είναι 2 μερίδια του μισό, ένα σε πάνω ένα κάτω και άλλα 3 μερίδια στο υπόλοιπο μισό. Ναι, έμειναν πολλοί κόσμος εδώ. Εδώ στο χωριό ζουν καλά οι πλούσιοι. Αυτοί που είναι συνταξιούχοι που δουλέψαν μια ζωή, τα λεφτά μας τα έχουν πάρει. Αυτοί έχουν χωράφια, έχουν περιουσίες. Δεν έχουμε τίποτα. Μπαίνει το σκυλί μέσα στο σπίτι να μας φάει και δεν θα μαζεύει. Τόσα μεγάλα σκυλιά, τι, δεν έχουμε προβλήματα. Άμα μας δαγκώσουν, δεν έχουμε προβλήματα. Μάλιστα. Μέχρι παπούτσα να μας παίρνει, ακριβά παπούτσα να μας τα παίρνει από την πόρτα, έτσι είναι. Τόσα μεγάλα σκυλιά, αδέσποτα, δεν τα μαζεύει. Πώς περνάει μια μέρα εδώ στο χωριό? Μαγειρεύω, σκουπίζω, σιδερώ, πλένω. Αυτές τις ποτίζω τα λουλούδια μου. Στον ελεύθερο μου χρόνο διαβάζω βιβλία. Η μέρα σας πώς περνάει εδώ? Πηγαίνω για ψάρεμα. Αλήθεια το λέτε? Ναι. Μόνοι σας ή με παρέα? Όχι, μόνοι μου. Με πηγαίνουν και ο Νίκος ξέρει. Να σας πω κάτι. Ναι. Το ψάρεμα θέλει πολλές ώρες να αφιερώσεις. Όλη μέρα, δεν έχω πρόβλημα. Μάλιστα. Ξέρετε πόσο βαριέμαι το ψάρεμα? Καθόλου. Όχι εγώ. εσείς, Καθόλου εγώ. Να σε καίει ο ήλιος εκεί και να περιμένεις πότε θα τσιμπήσει. Ναι, μ' αρέσει. Ναι, πιάνετε όμως? Ναι. Τι? Τσιπούρες, λαβράκια. Τώρα πήγα στα παιδιά επάνω. Ήμουν κολλήγω στο τσουλάρ, στο γύρισμα του αιώνα. Φύτρωνα όπου έσπερνα, μετά με ξεριζώναν. Θα σας γνωρίσω τον Κωνσταντίνο Πλακίδα τώρα, ο οποίος είναι επαγγελματίας και συνθέτης
και τραγουδιστής. Έχουμε έρθει στο στούντιο εδώ που περνάει το περισσότερο μέρος της ζωής του. Της ζωής του. Πώς είναι να είσαι επαγγελματίας μουσικός στην επαρχία? Πώς είναι ένας επαγγελματίας? Φαντάζομαι έχει περιορισμένες επιλογές. Δεν μπορείς να κάνεις όσα θέλεις, πραγματικά. Μπορείς να κάνεις τα πάντα, ό,τι κάνεις και στην πρωτεύουσα. Υπάρχει περιορισμός στην επικοινωνία, ας πούμε, να επικοινωνήσεις καλύτερα τη δουλειά σου. Εγώ έχω κάνει, ας πούμε, 4 δίσκους. Και με συνεργασίες και με τον Γιώργο Νταλάρα, με τον Βασίλη Ντολέκα, με την Ελευθερία Τιμέ. Το τραγούδι που μας είπες, ποιο ήτανε? Το τραγούδι λέγεται Ραγιάδες, αλλά πρόκειται για single που έγινε το 2018 σε μουσική δική μου και στίχους της Ευτυχίας Σκέλου. Σας έχω φέρει τώρα στις ελληνικές αλικίες Μεσολογγίου. Η συγκομιδή του αλατιού πραγματοποιείται κάθε φθινόπωρο, από το Σεπτέμβρη και μετά. Διαρκεί 1 μήνα και υπάρχει αυτό το μεγάλο μηχάνημα το οποίο μαζεύει, συγκεντρώνει το αλάτι και ύστερα από κατάλληλη επεξεργασία διοχετεύεται στο εμπόριο. Βρισκόμαστε τώρα λίγα χιλιόμετρα έξω από το Μεσολόγγιο. Ο κύριος Γιώργος Αποστολάκος είναι ο ξεναγός μας. Να πούμε πως βρισκόμαστε σε ένα ιερό σημείο του Μεσολογγίου, στον κήπο των Ηρών. Ιδρύθηκε μεν το 1829 με τη διαταγή του Καποδίστρια. Η ιστορία του χώρου όμως ξεκινάει από τα χρόνια των πολιορκιών, γιατί εδώ ήταν το στρατόπεδο και το νεκροταφείο των πολιορκημένων. Να πούμε ότι η έξοδος του Μεσολογγίου προέκυψε από μία μακρά περίοδο, κατά την οποία οι Μεσολογγίτες δεν είχαν πια ούτε τα απαραίτητα για να τραφούν. Η δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου που κατέληξε στη δραματική έξοδο. Το πιο καταστροφικό όμως που είχε σκεφτεί ο Χουσέιν ήταν η τοποθέτηση ξύλινων φραχτών μέσα στη λιμνοθάλασσα, με σκοπό να εμπόδιζε τα ψάρια να έμπαιναν μέσα στα νερά της πόλης. Γιατί μέχρι τότε οι πολιορκημένοι πίναγαν, αλλά όχι μέχρι θανάτου. Ναι. Γιατί είχαν τα ψάρια. Όταν δεν υπήρχε το οτιδήποτε άλλο να φάνε, 3 από τους 5 οπλαρχηγούς που επέζεσαν της εξόδου και έγραψαν απομνημονεύματα, ο Δημήτριος Μακρύς, ο Νικόλος Κασομούλης και ο Αρτέμις Μίχος, αναφέρουν πως είδαν με τα μάτια τους πολλούς, όχι τους περισσότερους, αλλά πολλές γειτονιές. Είχαν πάρει το λασπωμένο νερό από τους νερολακούς, γιατί τις τελευταίες 11 ημέρες ούτε καθαρό νερό υπήρχε, και είχαν βράσει σε αυτό ανθρώπινη σάρκα από σκοτωμένους και έτρωγαν. Γι' αυτό το λόγο έγινε και η έξοδος, γιατί δεν ήταν δυνατόν να συνεχιζόταν αυτή η κατάσταση. Πάρα πολύ σημαντικό μνημείο ιδιαίτερης ιστορικής και συναισθηματικής αξίας είναι βεβαίως ο τάφος του Μάρκου Μπότσαρη. Ο Μπότσαρης ήταν από τις ηγετικές φυσιογνωμίες στην πρώτη πολιορκία του 1822, τότε που οι Τούρκοι δεν είχαν καταφέρει να μπουν μέσα στην πόλη. Εξού και το δημοτικό τραγούδι που διαβάζαμε στα παλαιά σχολικά βιβλία της 6ης τάξης, καθότι δυστυχώς τα νεότερα όλα αυτά τα έχουν καταργήσει. Θρήνος μεγάλος γίνεται μέσα στο Μεσολόγγι, το Μάρκο πάνε στην εκκλησιά, το Μάρκο πάνε στον τάφο, 60 παπάδες πάνε μπροστά και 10 δεσποτάδες. Και τοποθετήθηκε πάνω από την κυβωτιόσχημη σαρκοφάγο που φέρει το μεγαλύτερο μέρος των οστών του Μπότσαρη, το κοριτσάκι που παρουσιάζει την κόρη της Ελλάδος, η οποία θρηνεί επάνω στον τάφο του Μπότσαρη σαν να έχει χάσει τον μπαμπά της. Στο κοντινότερο προς τον τάφο του Μπότσαρη σημείο, το μνημείο των Γάλλων Φιλελλήνων. Οι Γάλλοι των διοικούντες και κρατούντες του Μάρκο Μπότσαρη τον έχουν πάρα πολύ ψηλά. Σκεφτείτε πως σήμερα ένας εκ των δρόμων που οδηγούν στη λεωφόρο των Ηλυσίων, το διασημότερο δρόμο της Γαλλίας, ονομάζεται Μποτσαγής. Σταθμός στο γαλλικό μετρό που κατασκευάστηκε το 1911, είναι στη γραμμή 7. Ένας εκ των δρόμων που περιβάλλουν την πλατεία της Εκκλησίας της Παναγίας των Παρισίων, δηλαδή σε μια κεντρικότατα στο Παρίσι, φέρουν το όνομά του. Άλλο σημαντικό αξιοθέατο εδώ στο Μεσολόγγι είναι και η ξακουστή πινακοθήκη και στεγάζεται στο παλιό Δημαρχείο εδώ στην πόλη του Μεσολογγίου. Ακριβώς. Επισήμως η ονομασία αυτού του μουσείου είναι Μουσείο Ιστορίας Τέχνης Δήμου Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου. Εκεί λοιπόν οι επισκέπτες, μεταξύ άλλων, μπορούν να θαυμάσουν την πρωτότυπη έντυπη έκδοση του ύμνου στην Ελευθερία, τυπωμένη εδώ στο Μεσολόγγι μεσούσης της δεύτερης πολιορκίας. Επίσης τον υπέροχο πίνακα της θυσίας της μάνας του Φρανσουά Εμίλ Ντελανσάκ, όπου για τη μεταφορά του στην Αθήνα το 2000 ασφαλίστηκε με 900 εκατομμύρια δραχμές και άλλα τόσα για να επιστρέψει στο Μεσολόγγι. Και αυτή είναι η οικία που έζησε ο πρώτος πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο Σπυρίδωνας Τρικούπης. Αυτό το αρχοντικό είναι ένα από τα παλαιότερα κτίρια της πόλης. Χτίστηκε το 1840 από τον Αποστόλη και Θεμιστοκλή Τρικούπη, θείους του Χαρίλαου. Μέσα στο σπίτι σώζονται διάφορα ενθύμια της οικογένειας και αντικείμενα της εποχής. Και αυτό πίσω είναι το σπίτι του Κωστή Παλαμά, το οποίο κάποτε ήταν ανοιχτό προς το κοινό. Σήμερα, επειδή χρειάζονται κάποιες εργασίες συντήρησης του κτηρίου, παραμένει κλειστό. Πείτε μου, πώς είναι τα πράγματα εδώ στο Μεσολόγγι? Και καλά και άσχημα. Τα καλά, πρώτα. Τα καλά δεν υπάρχουν καλά. Δεν υπάρχουν καλά.
Τα άσχημα ποια είναι? Όλα άσχημα. Είναι μια εκπομπή για το Μεσολόγγιο. Μπορείτε να εκφράσετε ό,τι θέλετε. Ναι. Εγώ το βοηθώ μου εδώ, τον κύριο. Η επαγγελματική δραστηριότητα είναι τελειωμένη. Φοιτητές δεν υπάρχουν. Το νοσοκομείο το παλεύουμε εδώ και 20 χρόνια και δεν πρόκειται να βγάλουμε άκρη ποτέ. Τα ίδια γίνονται, τα ίδια θα γίνονται και τα ίδια ξαναγίνονται. Έχουμε φτιάξει περιουσίες κόσμος εδώ, οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι αναχρηστία. Η εμπορικότητα έχει φτάσει στο τελείωμα και να σκεφτείτε, είχαμε την καλύτερη ενδοχώρα, ήταν ο βασιλιάς του νοσοκομείου. Υπάρχουν χιλιάδες στρέμματα που καλλιεργούταν, που ήταν αργότερα νοικοκυρέοι, χάσαμε και αυτός από την πόλη. Το Μεσολόγγι είναι για συνταξιούχος. Ναι. Έφυγε ο στρατός, έφυγαν τα ΤΕΗ και μένουν μόνο τα γερόντια. Δεν υπάρχει κανένα τμήμα που λειτουργεί. Από 2.000, από 4 τμήματα, 5 που ήταν είναι 2. Οικοδομή 0, φεύγουν η νεολαία για μεγαλύτερες πόλεις. Είναι μια πόλη με μεγάλη ιστορία, μια πάρα πολύ όμορφη πόλη που μπορεί να αξιοποιήσεις πάρα πολλά πράγματα και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Δυστυχώς όμως, δυστυχώς το λέω με πολύ πόνο, να το πω έτσι, το έχουμε αφήσει το Μεσολόγγιο. Αυτά έχω να σας πω. Εύχομαι το καλύτερο για τον τόπο μας. Θέλω να μου πείτε τα νέα σας. Έχουμε το πανηγύρι μας εδώ, έχουμε την ιστορία μας, έχουμε μια καλή ιστορία. Ούτε μανούβρες, ούτε τίποτα, ούτε σκοτωμούς όπως γίνονται σε άλλες πόλεις. Εδώ είμαστε ήσυχος κόσμος. Η γυναίκα μου από εδώ είναι, δεν κατοικήσαμε και κατοικούμε εδώ. Οι ρίζες της γυναίκας σας είναι από το Μεσολόγγιο, εσείς δεν είστε από εδώ. Από εδώ κι εσείς. Μάλιστα. Θα δείξω ταυτότητα. Όχι καλέ. Εσείς πώς διασκεδάζετε τέλος πάντων, ένα τραγούδι. Πολλά τραγούδια κλέφτικα. Για πείτε μου ένα κλέφτικο. Μπορεί να πω στεριά και θάλασσα. Πώς είναι το όνομά σας? Σπύρος Ζαχαράτος. Είναι ο κύριος Σπύρος Ζαχαράτος, κάτοικος Μεσολογγίου. Γεννηθήκατε? Μεσολόγγιο το 1934, 21 Μαΐου. Βρισκόμαστε τώρα στο αρχοντικό της Περσεφόνης, ένα από τα καλύτερα μαγαζιά εδώ στο Μεσολόγγιο που θα απολαύσετε τη γνήσια παραδοσιακή κουζίνα. Είναι δίπλα μου ο Σταύρος Ζαπαντιώτης, ο οποίος είναι υπεύθυνος εδώ στο εστιατόριο. Καλησπέρα σας. Εδώ έχουμε έναν κέφαλο, ο οποίος είναι ψημένος πετάλι, είναι ένας παραδοσιακός τρόπος ψησίματος του Μεσολογγίου. Δίπλα είναι ένα ταρτάρ από λαβράκι με κάπαρι, ντοματίνι, αγκούρι, πιπεριά και έρατο, όπου τα λαχανικά είναι από τον κήπο μας. Ακριβώς δίπλα είναι ένα κρυθαρότο με αυγοτάραχο, άνηθο, ένα φιλέτο από λαβράκι, το οποίο εξίσου είναι από τη Λιμνοθάλασσα. Το αυγοτάραχό μας, ένα κατσικάκι λαδορίγανη, είναι μια συνταγή τουλάχιστον 30 χρόνων. Και μετά εδώ έχουμε μια γαρνιτούρα για τα ψάρια σας και γενικά σαν μια σαλάτα. Έχουμε ένα πατζάρι το οποίο είναι από τον κήπο μας. Και όλο αυτό το γεύμα συνοδεύεται με ουζάκι. Είναι δίπλα μου η διευθύντρια του ξενοδοχείου Liberty που μας φιλοξενεί, η κυρία Χριστίνα Παπαστρατοπούλου. Γεια σας. Η πόλη μας είναι μια από τις ομορφότερες πόλεις της Ελλάδας. Είναι μέρος που ενδείκνυται για εναλλακτικό τουρισμό, για πολλές μορφές εναλλακτικού τουρισμού. Πριν από μερικά χρόνια υπήρχε πολύ περισσότερη ζωή στην πόλη μας, γιατί και το ΤΕΗ έχει υποβαθμιστεί αρκετά, εδώ έχουν φύγει αρκετά τμήματα. Παρ' όλα αυτά είναι μια πόλη η οποία, επαναλαμβάνω, είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη, μπορεί να έρθει κανείς να δει πολλά πράγματα εδώ. Βρισκόμαστε στο κέντρο της πόλης, η πρόσβαση σε όλα τα κέρια σημεία είναι πάρα πολύ εύκολη με τα πόδια εδώ και πάντα περιμένουμε τον κόσμο να τον εξυπηρετήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ήρθε η ώρα τώρα να σας γλυκάνουμε. Θα σας δείξουμε δύο από τις πιο παραδοσιακές γλυκές γεύσεις εδώ στο Μεσολόγγι. Είναι ο Νίκος Λύρος κοντά μου, που είναι ιδιοκτήτης του ζαχαροπλαστείου Λύρος, ένα από τα κεντρικά της πόλης. Καλησπέρα σας. Σας υποδεχόμαστε στο ζαχαροπλαστείο Λύρος, στο εργαστήριο, και θα σας δείξουμε δύο από τα παραδοσιακά γλυκά του Μεσολογγίου. Το καταξοχήν παραδοσιακό είναι η λαδορεβανή, που ενώ είναι πάρα πολύ απλή συνταγή, δηλαδή αποτελείται από νερό, ελαιόλαδο, σιμιγδάλι, ζάχαρη και ξύσμα από πορτοκάλι και λεμόνι. Είναι ένα γλυκό το οποίο σερβίρουμε στις μεγάλες νηστείες. Και το παστιτσάκι είναι ένα πιο ιδιαίτερο γλυκό του Μεσολογγίου συνήθως. Είναι μια πάστα φλόρα με γέμιση από αμύγδαλο, ζάχαρη και αυγό. Yeah.
και μ' απάντησαν είχε ανθίσει εκεί που θέλει αμυρή ψυχή μη ξεγελαστεί. Από σταθμό σε σταθμό. Μέσα στα κύματα, μέσα στα σύννεφα, την αγάπη σου την ταξίδεψα τρυφερά από σταθμό σε σταθμό. Κλείνω τα μάτια και ανοίγω τα χέρια. Άσπροι χειμώνες και μπλε καλοκαίρια. Απ' την Ελλάδα μέχρι τα αστέρια. Μια ζωή από σταθμό σε σταθμό.